Ναι, λοιπόν, καταρχάς η στρατιωτική χούντα έχει διορίσει έναν πρωθυπουργό, ο οποίος είναι πολιτικό πρόσωπο. Έχει διορίσει επίσης Υπουργικό Συμβούλιο, δηλαδή φαίνεται ότι προχωρά στην καθιέρωση πια ενός καθεστώτος, γιατί μέχρι τώρα ήταν πιο ρευστά τα πράγματα και με τις αντιδράσεις των γειτόνων. Φαίνεται ότι το Μάλι και η Μπουρκίνα Φάσο έχουν ήδη προχωρήσει στην αποστολή αντιπροσώπων, διπλωματών, αντιπροσωπιών εν πάση για να βρίσκονται σε ένα συντονισμό δράσεων με τη Χούντα του Νίγηρα. Επίσης φαίνεται ότι έχει αρχίσει και η εισρωή, αλλά αυτό το μεταφέρουμε με μια επιφύλαξη, της ομάδας Βάγνερ στην πρωτεύουσα του Νίγηρα, αλλά είναι σχεδόν σίγουρο ότι έχουν υπάρξει επαφές και μπορεί το πραξικόπημα να μην έγινε με την παρέμβαση της Μόσχας, αλλά στην πράξη κερδίζει, διότι απομακρύνεται η Γαλλία. Αυτό... Και να πούμε, όπως πολύ σωστά είπατε, ότι πλέον το Σαχέλ και ιδίως η Δυτική Αφρική αποτελεί ένα μέτωπο Ρωσίας-Δύσης και Κίνας-Δύσης, αλλά μας ενδιαφέρει προς ώρας κυρίως το μέτωπο Ρωσίας-Δύσης, και ήδη έχουν καταφέρει οι Ρώσοι και έχουν απομακρύνει τους Γάλλους και από το Μάλι και από την Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, και από ό,τι φαίνεται τώρα θα γίνει αυτό και στον Νίγηρα. Επομένως τη συμφέρει τη Μόσχα, τη συμφέρει τη Ρωσία η εξέλιξη αυτή, διότι να πούμε για όσους δεν τον γνωρίζουν ότι το πραξικόπημα που έγινε πριν από 2,5 περίπου εβδομάδες είχε σαφή αντιγαλλικό χαρακτήρα. Αποφασίστηκε η δημιουργία απλώς μιας δύναμης επιφυλακής, η οποία θα συγκροτηθεί κάποια στιγμή, δεν ξέρουμε πότε, δεν ξέρουμε καν ποιο θα είναι το μέγεθος αυτής της στρατιωτικής μονάδας, αλλά αυτό που καταλαβαίνει κανείς βλέποντας τις εξελίξεις είναι ότι εν τέλει μάλλον μπλόφαραν τα κράτη-μέλη της Ένωσης αυτής. Δηλαδή πίστευαν ότι μετά την αντίδραση της Γαλλίας, η οποία αντέδρασε έντονα με το πραξικόπημα στον Νίγηρα, και μετά την απειλή ότι θα προχωρήσουν σε στρατιωτική παρέμβαση εναντίον της στρατιωτικής χούντας στον Νίγηρα, ότι οι πραξικοπηματίες στη χώρα αυτή θα κάνουν πίσω. Αντιθέτως όμως δεν έκαναν πίσω. Δεν έκαναν πίσω, έκλεισαν τον εναέριο χώρο της χώρας. Από ό,τι φαίνεται έχουν ξεκινήσει επαφές με την ρωσική μισθοφορική ομάδα της Βάγνερ. Έλαβαν υποστήριξη από γειτονικά κράτη, από καθεστώτα στρατιωτικά τα οποία κυριαρχούν σε γειτονικά κράτη. Ναι, μεν είναι υπέρ της συνταγματικής νομιμότητας και καταδίκασαν το πραξικόπημα, όμως έχουν αντιδράσει έντονα και δεν θέλουν σε καμία περίπτωση την στρατιωτική εμπλοκή. Δεν θέλουν βασικά να ξεσπάσει ένας μεγάλος περιφερειακός πόλεμος, διότι αντιμετωπίζουν πολλά προβλήματα. Θα ήταν μεγάλος πόλεμος, διότι δεν ήταν μόνο η Ένωση εναντίον του Νίγηρα, θα εμπλεκόταν η Γαλλία, θα εμπλεκόταν το Μάλι και η Μπουρκίνα Φάσο, οι οποίες κατέστησαν σαφές ότι αν εισβάλλουν στον Νίγηρα, αυτό σημαίνει κάζους μπέλι, ότι θα και αποτελεί αυτομάτως κήρυξη πολέμου εναντίον και των χωρών αυτών. Και να πούμε ότι η απόφαση της Ένωσης να μην προχωρήσει άμεσα σε μια στρατιωτική επιχείρηση έχει να κάνει και με τη στάση των Ηνωμένων Πολιτειών. Δηλαδή, ναι μεν οι Ηνωμένες Πολιτείες εξ αρχής υποστήριξαν τον δημοκρατικά εκλεγμένο πρόεδρο, τον οποίο τον ανέτρεψαν, με συγχωρείτε, την κυβέρνησή του οι πραξικοπηματίες, ωστόσο είναι κατά μια στρατιωτικής επιχείρησης. Η στάση των Αμερικανών είναι πολύ σημαντική. Είναι από τους βασικούς λόγους που η Ένωση δεν προχωράει σε στρατιωτική επέμβαση στον Νίγηρα. Ένας άλλος λόγος είναι η στάση του Μάλι και της Μπουρκίνα Φάσο. Ένας ακόμη λόγος είναι ότι πρόκειται πλέον για μια συμμαχία προθήμων, και φυσικά σημαντικό ρόλο παίζει και το γεγονός ότι όλα αυτά τα κράτη αντιμετωπίζουν τα ίδια σημαντικά και σοβαρά προβλήματα εντός της επικράτειάς τους, εντός των συνόρων τους, με τζιχαντιστές, με αποσχιστές, με διάφορες συμμορίες οι οποίες κυριαρχούν στην επαρχία. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε την Νιγηρία, δεν έχουν και κάποια σοβαρή στρατιωτική δύναμη και κατά πάσα πιθανότητα θα είχαν να αποθέσει τις ελπίδες τους στη Γαλλία, αν αυτή συμμετείχε σε επιχειρήσεις ή αν αυτή πραγματοποιούσε αυτόνομα δικές της επιχειρήσεις. Επομένως, είναι σαφές ότι η Ένωση δεν
βρίσκεται σε θέση και μάλλον δεν επιθυμεί να πραγματοποιήσει την λεγόμενη αυτή επέμβαση τη στρατιωτική για την επαναφορά του δημοκρατικού καθεστώτος στον Νίγηρα για όλους αυτούς τους λόγους. Ναι, εντάξει, δεν είναι το ενδιαφέρον για τη δημοκρατία όπως πολύ σωστά είπατε. Αυτό στην πραγματικότητα δεν ενδιαφέρει τους δυτικούς. Δύο είναι οι βασικοί λόγοι κατά την ταπεινή μου άποψη. Ο πρώτος λόγος είναι η αντίδραση της Γαλλίας, γιατί αν το δει κανείς, πρόκειται για την κατάρρευση της γαλλικής στρατηγικής και της γαλλικής κυριαρχίας σε όλη αυτή την περιοχή. Γιατί μπορεί να έχει τελειώσει η αποικιοκρατία, όμως η αποικιοκρατική πολιτική κυρίως της Γαλλίας αλλά και άλλων δυνάμεων δεν έχει τελειώσει. Και αυτό είναι και αυτό φαίνεται, το παρατηρεί κανείς εύκολα αν δει τι συμβαίνει στις χώρες αυτές, ποιος ελέγχει τα ορυχεία, ποιος έχει στρατεύματα. Επομένως, αυτός είναι ο πρώτος λόγος. Η κατάρρευση της δυτικής κυριαρχίας, της γαλλικής κυρίως, αλλά και της δυτικής εξ αντανακλάσεως στην Δυτική Αφρική και πώς η Ρωσία και η Κίνα πλέον κυριαρχούν στις περισσότερες χώρες της Αφρικανικής Ηπείρου, με ελάχιστες εξαιρέσεις. Και ο δεύτερος βασικός λόγος είναι ότι δεν μπορεί να αντέξει η διεθνής κοινότητα στην οποία ηγείται η Δύση, μια ακόμη περιοχή με collapsed states, όπως λένε στην αγγλική, δηλαδή κράτη που έχουν καταρρεύσει, δεν υπάρχουν κρατικές δομές, υπάρχει ουσιαστικά χάος και αναρχία, με εκατοντάδες, με χιλιάδες βασικά τρομοκράτες να μετακινούνται από τη μία χώρα στην άλλη σαν να μην υπάρχουν σύνορα, και το πρόβλημα το μεταναστευτικό, το οποίο δεν θα επηρεάσει τις ΗΠΑ αλλά την Ευρώπη. Επομένως δεν μπορεί να αντέξει η Δύση, η διεθνής κοινότητα, η οργανωμένη, δεν μπορεί να αντέξει την παρουσία τόσων πολλών υποκατάρρευση κρατών, και μάλιστα κρατών τα οποία, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι πολύ σημαντικά για την Ευρώπη και τον κόσμο, και για τον πλούτο τους, και επειδή βρίσκονται σε μια πολύ ευαίσθητη περιοχή η οποία αντιμετωπίζει πληθώρα προβλημάτων, είτε αυτά τα προβλήματα έχουν να κάνουν με την τρομοκρατία, είτε με την πείνα και γενικότερα τις ανθρωπιστικές καταστροφές, είτε με την κλιματική αλλαγή, γιατί και αυτό είναι σημαντικό. Βεβαίως. Και πάρα πολλοί άνθρωποι σε αυτές τις χώρες έχουν χάσει τις σοδιές τους από την ξηρασία και αναγκάζονται να φύγουν από το μέρος στο οποίο μεγάλωσαν και ζούσαν. Όλα αυτά, επομένως, ξέρουν πολύ καλά οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί, αλλά κυρίως οι Ευρωπαίοι, ότι θα κληθούν να αντιμετωπίσουν τις συνέπειες όλων αυτών των εξελίξεων. Και μπορεί όντως να μην ασχολούνται πάρα πολύ, όπως πολύ σωστά είπατε, και να ασχολούνται κυρίως με άλλα ζητήματα όπως η Ουκρανία ή τα Βαλκάνια. Ωστόσο, ξέρουν πολύ καλά ότι όλο αυτό θα έχει οδυνηρές συνέπειες για την Ευρωπαϊκή Ήπειρο στο μέλλον. Γι' αυτό και είναι τόσο σημαντικό, γι' αυτό τους ενδιαφέρει και ο Νίγηρας.